περάσαμε εκεί 7. Λέει το μερμηγκάκι τρελό από χαρά. Και κάτι ακόμη. Θέλω να του δώσεις αυτό. Αυτό είναι μία τρίχα από τα μουστάκια του βασιλιά μας. Ο ίδιος ο βασιλιάς μας την έβγαλε από τα μουστάκια του και σας τη στέλνει για να δείτε πόσο δυνατός είναι. Ο Αγριοπόντικας πήρε με τρόμο στα χέρια του την τρίχα. Τόσο μεγάλη τρίχα! Αχ, ο βασιλιάς σας πρέπει να είναι πολύ, μα πάρα πολύ δυνατός. Έτσι είναι όπως τα λες. Άντε λοιπόν, πήγαινε να μας φέρεις την απάντηση του άρχοντά σας και μη χασομεράς. Και στη ζούγκλα μέσα άρχισε να τρέχει και τρέχαν τα πόδια, τα χέρια, οι σκέψεις κι όλο το κορμί. Ένα σκυλάκι, το σκυλάκι, η γατούλα, το δάκρυάκι, η κοτούλα, το κοράκι. Θα σε ξυπνάει κάθε πρωί.